Αντρέι Ταρκόφσκι. Η τέχνη γεννιέται από τις κακοτεχνίες του κόσμου. Από μαγνητοφώνηση επιμέλεια, Κωνσταντίνος Σύρμος. Κεφάλαιο Ευτυχία. Δεν ξέρω ποιος είμαι. Πιστεύω ότι αυτή είναι για όλους μας η δυσκολότερη γνώση. Κρίνουμε πολύ πιο εύκολα τους άλλους. Για τους εαυτούς μας ελάχιστα γνωρίζουμε. Μας είναι αδύνατο να αναλύσουμε εντελώς την εσωτερική υφή του ανθρώπου. Και η έκφραση ευτυχισμένος είναι λάθος. Δεν μπορούμε να ζούμε ευτυχισμένοι σε αυτόν τον κόσμο. Δεν δημιουργήθηκε με σκοπό την ευτυχία του ανθρώπου. Έστω κι αν πολλοί πιστεύουν ότι αυτός είναι ο σκοπός της ύπαρξής τους. Νομίζω ότι ήρθαμε στον κόσμο για να αγωνιστούμε, για να συγκρουστούν μέσα μας το καλό και το κακό και να υπερισχύσει το καλό, πλουτίζοντας το πνεύμα μας. Δύσκολα μπορούμε να πούμε αν είμαστε ευτυχισμένοι. Δεν έγκυται στην επιθυμία μας. Κάποιες φορές η ζωή είναι τόσο σκληρή, ώστε μετανοείς που γεννήθηκες. Άλλοτε πάλι μας επιφυλάσσει εκπλήξεις, που και μόνο για αυτές αξίζει να ζεις. Δεν μπαίνει για μένα ζήτημα ευτυχίας. Η ευτυχία καθεαυτή δεν υπάρχει. Κεφάλαιο Παιδικά χρόνια. Τα παιδικά μου χρόνια τα θυμάμαι πολύ καθαρά, ολοκάθαρα. Ήταν η πιο σημαντική εποχή της ζωής μου, που σημάδεψε όλη μου την ύπαρξη. Είναι γενικά η εποχή που συνδέεται με τα εσωτερικά και ψυχολογικά προβλήματα, που καθορίζει όλο το μέλλον του ανθρώπου και ιδιαίτερα όταν πρόκειται για την καλλιτεχνική δραστηριότητά του. Η Άννα Αχμάτοβα, η μεγάλη Ρωσίδα ποιήτρια, τόνιζε τη σπουδαιότητα της παιδικής της ηλικίας, που έθρεψε όλο το μελλοντικό της έργο. Και αυτό ισχύει για κάθε δημιουργική δραστηριότητα του ανθρώπου. Ζούσα με τη μητέρα, τη γιαγιά και την αδελφή μου. Αυτή ήταν η οικογένειά μου. Μεγάλωσα σε μια οικογένεια χωρίς άντρες. Ίσως το γεγονός ότι με ανέθρεψε η μητέρα μου να επηρέασε σημαντικά τον χαρακτήρα μου. Οι γονείς μου είχαν χωρίσει. Αυτό συνέβη το 1935 ή το 1936. Η Μαρίνα, η αδελφή μου και εγώ, μείναμε με τη μητέρα μας. Το σπίτι των παιδικών μου χρόνων είναι για μένα ένα μικρό σπιτάκι στα δάση, 90 με 100 χιλιόμετρα από τη Μόσχα, κοντά σε ένα χωριουδάκι, το Ιγνάτεβο, πάνω στο ποτάμι. Εκεί ζήσαμε για 4-5 χρόνια πριν από τον πόλεμο το 1935, 36 και 37. Ήταν μια δύσκολη εποχή, γιατί οι γονείς μου είχαν προβλήματα μεταξύ τους. Τότε ο πατέρας μου μας άφησε. Θυμάμαι ένα περιστατικό ένα βράδυ που ήρθε ο πατέρας μου και ήθελε να με πάρει μαζί του. Θυμάμαι ότι οι κουβέντες τους με ξύπνησαν. Η μητέρα μου έκλαιγε και έκλαψα κι εγώ μαζί της, σιγανά, για να μην μ' ακούσουν. Το είχα πάρει απόφαση να μην πάω να ζήσω μαζί του, ακόμα κι αν μου το ζητούσε η ίδια μου η μητέρα. Έτσι όμως δεν γνώρισα ποτέ πατέρα. Ήταν μια δύσκολη εποχή για όλους μας,
γιατί συνεχώς τον περιμέναμε να επιστρέψει. Το ίδιο έγινε και όταν ξέσπασε ο πόλεμος. Περιμέναμε να γυρίσει από το μέτωπο. Είχε φύγει εθελοντής. Ο πόλεμος ήταν μια δύσκολη εποχή. Ο πατέρας ήταν στο μέτωπο και τον είχα αποθυμήσει. Περιμέναμε τα γράμματά του, μα ήταν σπάνια. Ωστόσο γύρισε. Του είχαν κόψει το πόδι. Μια δύσκολη εγχείρηση σε ένα νοσοκομείο της πρώτης γραμμής. Όμως γύρισε. Ρίζωσε μαζί μας. Επέστρεψε με τον βαθμό του λοχαού και μια από τις υψηλότερες στρατιωτικές διακρίσεις. Το παράσημο του ερυθρού αστέρος. Τα παιδικά χρόνια είναι πάντα υπέροχα. Κανείς δεν μπορεί να τα επικρίνει, αφού ακόμα και η χειρότερη παιδική ηλικία παραμένει μέσα μας ως η πιο όμορφη εποχή της ζωής μας. Όταν σκέφτομαι τα παιδικά μου χρόνια, βλέπω μια εποχή που είχα όλον τον καιρό μπροστά μου. Ήμουν αθάνατος κι όλα ήταν δυνατά. Ποιος ξέρει άραγε αν χάθηκαν τα παιδικά μου χρόνια ή ζουν ακόμα μαζί μου. Όταν σκεφτώ ότι εξαφανίστηκαν, νιώθω χαμένος. Πιστεύω όμως, μόνο οι παιδικές μου αισθήσεις χάθηκαν και ότι τα παιδικά μου χρόνια είναι δίπλα μου, κινητήρια δύναμη της δημιουργικότητάς μου, υπόβαθρο κάθε έργου. Αν είχαν χαθεί στο κενό, δεν θα μπορούσα να κάνω καμιά ταινία.